στα ορεινά της Ηπείρου και Δυτικής Μακεδονίας γεννήθηκε μια ξεχωριστή παράδοση, η παράδοση των μαστόρων της Πέτρας. Οι μαστόροι αυτοί, οργανωμένοι σε μικρές συντεχνίες, δούλευαν μακριά από τα σπίτια τους για μήνες ή και χρόνια. Κουβαλούσαν μαζί τους την τέχνη των πατέρων τους, την τέχνη της λιθοδομής, της απόλυτης αρμονίας ανάμεσα στον άνθρωπο και το βουνό. Σήμερα, τα χωριά τους, από την Πυρσόγειανη και τη Βούρμπιανη, ως τον Πεντάλοφο και το Βυθό, διατηρούν ακόμη τη μνήμη και την αισθητική τους. Σε κάθε πέτρινο σπίτι, σε κάθε καμάρα, υπάρχει ένα αποτύπωμα της δεξιοτεχνίας και του μόχθου τους. Αυτό είναι ένα οδηπορικό στα χωριά των μαστόρων, εκεί όπου η πέτρα δεν είναι απλώς υλικό, αλλά παράδοση, ταυτότητα και πολιτισμός. Η Δροσοπηγή, γνωστή και ως Κάντσικο, είναι ένα μικρό αλλά ιστορικό χωριό του Δήμου Κόνιτσας, χτισμένο σε υψόμετρο 1500 μέτρων στις δυτικές πλαγιές του όρου Σταμπούρη. Από εδώ ξεκίνησαν δεκάδες τεχνίτες της πέτρας που διέπρεψαν σε ολόκληρα τα Βαλκάνια. Υπήρξε χωριό μαστόρων, οικοδόμων, πετράδων και ξυλουργών που εργάζονταν σε μπουλούκια, τα γνωστά συνεργεία της εποχής, χτίζοντας σχολεία, γεφύρια, εκκλησίες και αρχοντικά. Η αρχιτεκτονική του χωριού φέρει ακόμη τα σημάδια της παλιάς του δόξας. Παραδοσιακά πέτρινα σπίτια με σχιστόλιθο, περίτεχνα τοξωτά κατόφλια και η χαρακτηριστική λιτή αισθητική της Ηπείρου. Παρά την εγκατάλειψη των τελευταίων δεκαετιών, η Δροσοπηγή στέκει ακόμη αγέροχη. Το Κάντσικο μπορεί να μην είναι το πιο γνωστό από τα μαστοροχώρια, όμως υπήρξε αναπόσπαστο κομμάτι της ίδιας πολιτισμικής κληρονομιάς, της ηπειρωτικής μαστορικής, εκεί όπου ο μόχθος του χειμώνα, το εργόχειρο της πέτρας και η τιμή του τεχνίτη συνιστούσαν όχι απλώς επάγγελμα, αλλά τρόπο ζωής. Κοντά στο χωριό Ζέρμα της Κόνιτσας, μέσα σε ένα καταπράσινο τοπίο γεμάτο έλατα και καστανιές, στέκει αθόρυβα η Μονή Κοιμήσεως της Θεοτόκου Ζέρμας. Ένα μοναστικό συγκρότημα που αν και απομονωμένο υπήρξε φάρος πίστης, παιδείας και πολιτισμού για την ευρύτερη περιοχή. Ιδρύθηκε κατά τον 15ο αιώνα, σε μια εποχή έντονων πολιτικών ανακατατάξεων, όταν τα μοναστήρια λειτουργούσαν όχι μόνο ως τόποι λατρείας, αλλά και ως κέντρα μόρφωσης και διατήρησης της ελληνικής ταυτότητας υπό Οθωμανική κυριαρχία. Η Μονή υπήρξε καταφύγιο για κλέφτες και αρματολούς, τόπος σύναξης για τους ντόπιους, αλλά και σχολείο για τα παιδιά των γύρω χωριών.
Κατά τον εμφύλιο υπέστη φθορές όπως και πολλά μοναστήρια της Ηπείρου, όμως διασώθηκε χάρη σε ντόπιους που σεβάστηκαν την ιστορική και θρησκευτική της αξία. Η Πυρσόγιαννη δεν είναι απλώς ένα ηπειρώτικο χωριό, είναι σύμβολο. Είναι το αρχοντοχώρι των μαστόρων της Πέτρας, φωλιασμένο στις απόκρημνες πλαγιές της Τύμφης. Στα 860 μέτρα υψόμετρο, βρίσκεται βορειοδυτικά της Κόνιτσας και αποτελεί την ιστορική έδρα του πρώην Δήμου Μαστοροχωρίων. Από εδώ ξεκίνησαν μερικά από τα πιο φημισμένα μπουλούκια της Ηπείρου. Οι Πυρσογιαννίτες μάστορες, οργανωμένοι και πειθαρχημένοι, ταξίδεψαν σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, αλλά και στα Βαλκάνια, τη Ρωσία, τη Μικρά Ασία. Έχτισαν αρχοντικά, γεφύρια και δημόσια κτίρια που στέκουν ακόμη ως ζωντανά παραδείγματα της υψηλής τους τέχνης. Η κοινωνική τους οργάνωση ήταν μοναδική. Κάθε μπουλούκι είχε πρωτομάστορα, καλφάδες, μαθητάδες και λειτουργούσε σχεδόν στρατιωτικά. Οι κανόνες ήταν αυστηροί, η ιεραρχία σεβαστή και η τέχνη ιερή. Η Πυρσόγιαννη διατήρησε τον χαρακτήρα της παρά τις δυσκολίες, την ξενιτιά, τους πολέμους, την ερήμωση, το πέτρινο σχολείο, η εντυπωσιακή εκκλησία της Αγίας Παρασκευής, τα παλιά καλντερίμια και τα σπίτια με τις γωνιόπετρες μιλούν ακόμη για μια εποχή που η πέτρα είχε ψυχή. Σήμερα, στο παλιό δημοτικό σχολείο στεγάζεται το Μουσείο Μαστορικής Τέχνης, ένας ύμνος στον πολιτισμό της πέτρας. Εκεί αποτυπώνεται όλη η σοφία των ανθρώπων της Πυρσόγιαννης. Τα εργαλεία τους, τα συμβόλαια, οι φωτογραφίες από τα ταξίδια τους, τα μαρτύρια και τα κατορθώματά τους. Βούρμπιαννη, ένα χωριό που κουβαλά στις πέτρες του ιστορίες τέχνης, ξενιτιάς και δημιουργίας. Κατά την τουρκοκρατία, οι κάτοικοι της διέπρεψαν ως λιθοξόοι και ξυλογλύπτες, ενώ το 18ο και 19ο αιώνα η φήμη τους ξεπέρασε τα σύνορα. Τα μπουλούκια της Βούρμπιαννης χτίζαν εκκλησίες, γεφύρια και αρχοντικά από την Ήπειρο και τη Μακεδονία μέχρι την Αίγυπτο, την Αιθιοπία και την Αμερική. Ο επισκέπτης μπορεί να θαυμάσει την εκκλησία της Παναγίας με το μοναδικό ξυλόγλυπτο τέμπλο του 16ου αιώνα, ένα κόσμημα της ηπειρώτικης εκκλησιαστικής τέχνης. Η πλατεία με το γεροπλάτανο και τα παραδοσιακά καφενεία κρατά ζωντανή την ψυχή του χωριού. Εκεί, μέσα στον ίσκιο και την κουβέντα, η Βούρμπιαννη συνεχίζει να θυμίζει ότι πίσω από κάθε πέτρα υπάρχει ιστορία.
Ο Γοργοπόταμος, χτισμένος αμφιθεατρικά στις πλαγιές της Τύμφης, είναι ένα από τα πιο ιδιαίτερα μαστοροχώρια της Ηπείρου. Ανήκει στα χωριά του πρώην Δήμου Μαστοροχωρίων και βρίσκεται σε υψόμετρο περίπου 900 μέτρων. Παρότι μικρός σε πληθυσμό, ο Γοργοπόταμος άφησε μεγάλο αποτύπωμα στον πολιτισμό της περιοχής. Δεν ήταν μόνο χωριό μαστόρων της Πέτρας, αλλά και φημισμένων ξυλογλυπτών. Από εδώ ξεκίνησαν καλλιτέχνες που λάξευαν το ξύλο με τέτοια ακρίβεια και έμπνευση, ώστε τα έργα τους κοσμούν ακόμη και σήμερα ναούς και μοναστήρια στην Ήπειρο και πέρα από αυτή. Το πιο αναγνωρισμένο παράδειγμα της τέχνης τους βρίσκεται στη γειτονική Βούρμπιανη, το ξυλόγλυπτο τέμπλο της Εκκλησίας της Παναγίας, φιλοτεχνημένο το 16ο αιώνα από γοργοποταμίτες τεχνίτες, παραμένει μνημείο υψηλής αισθητικής και ευλάβειας. Το ίδιο το χωριό διατηρεί τον παραδοσιακό του χαρακτήρα με πέτρινα σπίτια, καλντερίμια και παλιούς φούρνους. Κρυμμένο μέσα στο πράσινο, δίπλα στα νερά που του έδωσαν το όνομα, ο Γοργοπόταμος κουβαλά την ησυχία του βουνού και τη μνήμη ανθρώπων που εργάστηκαν με τα χέρια και την ψυχή τους. Σκαρφαλωμένη στις βορειοδυτικές πλαγιές της Τύμφης, η Καστάνιανη είναι ένα από τα πιο αυθεντικά και ανεξερεύνητα μαστοροχώρια της Ηπείρου. Σε υψόμετρο σχεδόν 1000 μέτρων και μέσα σε ένα δάσος από καστανιές, οξιές και έλατα, το χωριό φαίνεται να ξεπήδησε από μια άλλη εποχή. Οι κάτοικοί της, όπως και των γειτονικών χωριών, ήταν περιζήτητοι πετράδες, ξυλουργοί και τεχνίτες που ταξίδευαν με τα μπουλούκια τους για μήνες ή και χρόνια, χτίζοντας ολόκληρες γειτονιές, εκκλησίες και γεφύρια. Παρά την απομόνωση, η Καστάνιανη διατήρησε ισχυρό πολιτιστικό και πνευματικό υπόβαθρο. Ξεχωρίζει το παλιό πέτρινο σχολείο, μα και η επιβλητική εκκλησία του Αγίου Νικολάου, χτισμένη εξ ολοκλήρου από τους ίδιους τους μαστόρους του χωριού. Ένα έργο τέχνης από πέτρα και πίστη. Η κεντρική πλατεία με το νεονόβιο πλάτανο και το παλιό καφενείο παραμένει σημείο αναφοράς για όσους επιστρέφουν, είτε για να ξαναβρούν ρίζες, είτε για να νιώσουν κάτι από τη δύναμη της σιωπής και της πέτρας. Οι Καστάνιανοι είναι από εκείνα τα μέρη που μιλούν μέσα από την απλότητα, την αξιοπρέπεια και την κληρονομιά τους. Ένας μικρός πέτρινος κόσμος που όσοι τον επισκεφθούν δύσκολα τον ξεχνούν.
στην καρδιά του Βοήου, στις καταπράσινες πλαγιές του όρους Άσκιο, βρίσκεται το Δήλοφο, ένα από τα πιο όμορφα και ιστορικά μαστοροχώρια της Δυτικής Μακεδονίας. Οι κάτοικοι του υπήρξαν σπουδαίοι χτίστες, μέλη των ξακουστών μπουλουκιών του Βοήου. Μετέφεραν την τέχνη της πέτρας σε κάθε γωνιά της Ελλάδας και του εξωτερικού, από τη Μακεδονία και την Ήπειρο, μέχρι τη Μικρά Ασία, τα Βαλκάνια και την Αφρική. Χτίζαν με ακρίβεια και υπερηφάνεια, αφήνοντας πίσω τους έργα που στέκουν ακόμη. Το Δήλοφο εντυπωσιάζει με την αρχιτεκτονική του. Λιθόστρωτα δρομάκια, πέτρινα σπίτια με σχιστόπλακες, καλοδιατηρημένα αρχοντικά και εκκλησίες που μαρτυρούν την ακμή του χωριού στα τέλη του 19ου και τις αρχές του 20ου αιώνα. Η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου με το ξυλόγλυπτο τέμπλο και οι λιθόκτιστες βρύσες είναι μνημεία της τοπικής τέχνης. Στην πλατεία, κάτω από το Μεγάλο Πλάτανο, το παραδοσιακό καφενείο παραμένει σημείο συνάντησης για τους ντόπιους και τους επισκέπτες. Το Δήλοφο δεν είναι μόνο χωριό, είναι ζωντανό μουσείο της λαϊκής αρχιτεκτονικής και της μακεδονίτικης μαστορικής παράδοσης. Ένας τόπος που μιλά μέσα από τη σιωπή του και μαγεύει με την αυθεντικότητά του. Στα βουνά του Βοήου, σε υψόμετρο σχεδόν 1.100 μέτρων, στέκει αγέροχος ο Πεντάλοφος, ένα από τα πιο ξακουστά μαστοροχώρια της Μακεδονίας. Γνωστός παλαιότερα ως Ζούζουλη, ο Πεντάλοφος δεν είναι απλώς χωριό. Είναι ένα ζωντανό σύμβολο της λαϊκής αρχιτεκτονικής, της πέτρας, της παράδοσης και της εξωστρέφειας των Μακεδόνων μαστόρων. Εδώ γεννήθηκαν και ανδρώθηκαν δεκάδες περίφημοι χτίστες που με τα μπουλούκια τους ταξίδεψαν σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, αλλά και σε χώρες όπως η Σερβία, η Βουλγαρία, η Ρουμανία, ακόμα και η Ρωσία. Έργα τους στέκουν μέχρι σήμερα ως μάρτυρες μιας τέχνης που δεν ξεχνιέται. Ο Πεντάλοφος γοητεύει τον επισκέπτη με την ατμόσφαιρά του. Λιθόστρωτα σοκάκια, παραδοσιακά πέτρινα σπίτια, αρχοντικά με ξύλινους εξώστες, γεφύρια και φυσικά την επιβλητική εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, χτισμένη εξ ολοκλήρου από μαστόρους του τόπου. Το χωριό φιλοξενεί επίσης το Μουσείο Ενδυματολογίας και Λαϊκής Τέχνης που κρατά ζωντανή την πολιτιστική μνήμη της περιοχής
ενώ ιδιαίτερη σημασία έχει το γεφύρι του Τσάρου, ένα πέτρινο μονότοξο γεφύρι του 18ου αιώνα, χαρακτηριστικό της μαστορικής παράδοσης. Η οικονομική άνθηση του 19ου αιώνα μετέτρεψε το χωριό σε ένα μικρό πολιτιστικό κέντρο. Χτίστηκαν σχολεία, αρχοντικά και εκκλησίες. Η κοινωνία του Πενταλόφου ήταν ζωντανή, με έντονη πνευματική δραστηριότητα και εμπορική εξωστρέφεια. Όμως, ο 20ος αιώνας έφερε ταραχή, πόλεμοι, κατοχή και τελικά ο εμφύλιος. Το Βόιο και ιδιαίτερα ο Πεντάλοφος βρέθηκε στο επίκεντρο των συγκρούσεων. Η ορεινή γεωγραφία του, η γυτνίαση με το Γράμμο και το Σμόλικα, τον κατέστησε στρατηγικό σημείο για τις δυνάμεις του Δημοκρατικού Στρατού. Εδώ οργανώθηκαν επιμελητιακές μονάδες και εδώ βίωσαν οι κάτοικοι τις πιο σκοτεινές μέρες της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Ο Πεντάλοφος επλήγει σοβαρά. Σπίτια καταστράφηκαν, οικογένειες ξεριζώθηκαν, οι μνήμες από τις μάχες, τις εκδελέσεις, τις φυγές και τις απώλειες είναι ακόμα νοπές σε όσους έμειναν πίσω. Η πληγή του εμφυλίου άφησε ανεξίτηλο σημάδι, όπως σε πολλά άλλα ορεινά χωριά της Ελλάδας. Κι όμως, όπως η πέτρα αντέχει στο χρόνο, έτσι και ο Πεντάλοφος βρήκε τρόπο να σταθεί ξανά. Σήμερα, το χωριό διασώζει την αρχιτεκτονική του φυσιογνωμία και αναδεικνύει τη μαστορική του κληρονομιά μέσα από μουσεία, πολιτιστικές δράσεις και αναστηλωμένα μνημεία. Τα τελευταία χρόνια, ο Πεντάλοφος φιλοξενεί στο πρώην σχολείο του χωριού μια μικρής κλίμακας δομή φιλοξενίας προσφύγων και αιτούντων άσυλο. Πρόκειται για ένα εγχείρημα που αναδεικνύει την αλληλεγγύη και την ανθρωπιά σε μια περιοχή που γνωρίζει από προσφυγιά, πόλεμο και ξεριζωμό. Σε έναν τόπο που κάποτε έβγαλε ανθρώπους στα ξένα, σήμερα βρίσκουν καταφύγιο άνθρωποι από τα πέρατα του κόσμου σε αναζήτηση ειρήνης και νέας ζωής. Ο Πεντάλοφος είναι ένας τόπος μνήμης, ιστορίας και αντίστασης. Μια ζωντανή υπενθύμηση πως οι άνθρωποι που χτίζουν γεφύρια μπορούν και να ενώσουν όσα κάποτε χώρισε ο πόλεμος. Σε μια φυσική αγκαλιά του ορεινού Βοήου, ο βυθός μοιάζει να ξεπροβάλλει διακριτικά μέσα από το δάσος, κρατώντας καλά φυλαγμένες τις μνήμες και την ιστορία του. Ένα χωριό παλιό, με ρίζες που χάνονται στον 17ο αιώνα και που, όπως και τα υπόλοιπα μαστοροχώρια της περιοχής, ανέδειξε πλήθος χτιστάδων και τεχνητών, ανθρώπους που γνώριζαν την πέτρα και τις μίλευαν με υπομονή και σοφία. Οι κάτοικοι του έζησαν τη σκληρότητα του 20ου αιώνα, φτώχεια, ξενιτιά, πόλεμο. Όμως ήταν ο εμφύλιος που σημάδεψε το βυθό όσο λίγα άλλα μέρη. Το χωριό, εξαιτίας της γεωγραφικής του θέσης, χρησιμοποιήθηκε ως πέρασμα και καταφύγιο για αντάρτικες ομάδες. Οι συγκρούσεις στην περιοχή υπήρξαν έντονες και οι επιπτώσεις τους βαρύτατες. Μετά το τέλος του εμφυλίου, ο βυθός γνώρισε μια μακρά περίοδο ερήμωσης. Οι οικογένειες σκόρπισαν, τα σπίτια ερήμωσαν και το σχολείο έκλεισε. Σήμερα, ο βυθός παραμένει ένα χωριό σιωπηλό
αλλά γεμάτο ψυχή. Στα λιθόστρωτα καλντερίμια του αντιχούν οι πατημασιές του παρελθόντος και η Πέτρα, αυτή η αληθινή πρωταγωνίστρια της ιστορίας του, στέκεται ακόμη όρθια, μάρτυρας και φύλακας μιας εποχής που δεν πρέπει να ξεχαστεί. Κάθε χρόνο, την παραμονή των Φώτων ή του Πάσχα, ο ουρανός πάνω από τον Βυθό και τον Πεντάλοφο γεμίζει φως και χρώμα. Δεκάδες αυτοσχέδια αερόστατα φτιαγμένα με μεράκι, λαδόκολλα, καλάμι και φωτιά αφήνονται ελεύθερα να ταξιδέψουν ψηλά σαν προσευχή. Ένα έθιμο που έρχεται από τα παλιά, τότε που οι κάτοικοι, απομονωμένοι στα βουνά, έβρισκαν τρόπους να επικοινωνούν με το Θείο, αλλά και μεταξύ τους. Το έθιμο με τα αερόστατα δεν είναι απλώς εντυπωσιακό, είναι μια σιωπηλή τελετή μνήμης και ελπίδας. Ένα πέρασμα από το χειμώνα στην άνοιξη, από το σκοτάδι στο φως. Τα παιδιά φτιάχνουν τα φαναράκια με τους παππούδες τους, οι νέοι τα ανάβουν και τα απελευθερώνουν. Οι ηλικιωμένοι παρακολουθούν με δάκρυα στα μάτια, όλοι μαζί κάτω από τον ίδιο ουρανό. Σε κάθε πέτρα που στέκει όρθια, σε κάθε γεφύρι που ενώνει, σε κάθε τοίχο, ναό, σχολείο, αρχοντικό, εκεί ζει ακόμα η ψυχή των μαστόρων. Οι άνθρωποι της Πίνδου, λυτοί, σιωπηλοί, μα ανυποχώρητοι, κουβαλούσαν την τέχνη μέσα τους. Δεν έβλεπαν την πέτρα σαν εμπόδιο, αλλά σαν ευκαιρία, και πάνω της έχτισαν όχι μόνο σπίτια, αλλά και κόσμους. Σήμερα, πολλά από αυτά τα χωριά μένουν ήσυχα, σαν να κοιμούνται, μα δεν έχουν ξεχαστεί. Η πέτρα μιλάει ακόμα, τα καλντερίμια θυμούνται, οι πλατείες περιμένουν φωνές και οι νέες γενιές είτε επιστρέφουν είτε ταξιδεύουν, κουβαλούν μέσα τους το νήμα που δεν κόβεται. Ρίζες, μνήμη, ταυτότητα. Γιατί τα μαστοροχώρια δεν είναι απλώς τόποι. Είναι η απόδειξη ότι η ομορφιά γεννιέται από τον κόπο, ότι το παρελθόν μπορεί να χτιστεί πέτρα-πέτρα για να μας στηρίξει στο μέλλον. Κι όσο υπάρχουν μάτια που τα βλέπουν, χέρια που τα αγγίζουν και στόματα που λένε την ιστορία τους, τότε αυτά τα χωριά δεν θα σβήσουν ποτέ.